Το Μουσείο Μπενάκη έχει μεγάλη πείρα στην αξιοποίηση ιστορικών χώρων. Χώρων με γοητεία, με ιστορία, με ομορφιά, αλλά και δύσκολων, με κάποιους περιορισμούς. Και για μας η πρόκληση του Σαντιρβάν ήταν εξαιρετική και χάρη στη συνεργασία μας με τους υπευθύνους του χώρου πετύχαμε, νομίζω, έναν από τους πιο ιδιαίτερους και όμορφους πολιτιστικούς χώρους της Βόρειας Ελλάδας. Η συνεργασία του Μουσείου Μπενάκη με το Σαντιρβάν ξεκίνησε το 2022. Στόχος είναι να μοιραστεί το μουσείο, τις συλλογές του, το έργο του, την έρευνα των συνεργατών του με το ντόπιο κοινό. Θα προσπαθήσουμε να φέρουμε εδώ ό,τι καλύτερο, ό,τι ασυνήθιστο, ό,τι πιο ενδιαφέρον υπάρχει, σε συνεργασία πάντοτε με την τοπική κοινότητα. Ξεκινώντας το 2022 αυτή την προσπάθεια, η επιλογή για την πρώτη έκθεση ήταν εύκολη. Έπρεπε να βρούμε κάτι που θα μνημόνευε, θα αναφερόταν στα 100 χρόνια από τη Μικρασιατική καταστροφή. Διαλέξαμε λοιπόν μία επιλογή από τα ανταλλάξιμα, από τα πολύτιμα εκκλησιαστικά κοιμήλια που έφεραν μαζί τους οι πρόσφυγες από τη Μικρά Ασία. Στόχος μας είναι σε αυτόν τον ιστορικό και πολύ όμορφο χώρο να συνεχίσουμε οργανώνοντας εκθέσεις από το υλικό του μουσείου, ανεξάντλητο, ποικίλο, αλλά και άλλες εκδηλώσεις, διαλέξεις, με τις οποίες θα φέρνουμε ό,τι καλύτερο στο κοινό της δράμας. Βρισκόμαστε στο Σαντιρβάν, έναν υπέροχο χώρο που φιλοξενείται η έκθεση «Τα κοιμήλια της Μικράς Ασίας» από τις συλλογές του Μουσείου Μπενάκη. Στην έκθεση αυτή μπορούμε να δούμε πάνω από 40 αντικείμενα από τη μεταβυζαντινή συλλογή, τα οποία ορισμένα μάλιστα παρουσιάζονται για πρώτη φορά στο κοινό. Ο χώρος είναι στενά συνδεδεμένος με τους πρόσφυγες της Μικράς Ασίας, ιδιαίτερα μετά την καταστροφή, κατά τα έτη 1922 μέχρι και το 1924. Η δράμα αποτέλεσε έναν από τους πρώτους σταθμούς των προσφυγικών πληθυσμών, ιδιαίτερα από τον Πόντο και την Ανατολική Θράκη, όπου εξαιτίας της ανταλλαγής των πληθυσμών οι περισσότεροι κατοίκησαν σε μνημεία, ναούς, αλλά και σε οικίματα και τζαμιά που άφησαν οι μουσουλμανικοί πληθυσμοί. Υπάρχουν μαρτυρίες και προφορικές αλλά και γραπτές που μας φανερώνουν ότι οι προσφυγικές οικογένειες κατοίκησαν σε αυτό το χώρο για περίπου πάνω από 1 χρόνο. Έτσι λοιπόν είναι απόλυτα λογικό η έκθεση αυτή να παρουσιαστεί στο Σαντιρβάν. Παρουσιάζονται 3 ενότητες. Η πρώτη ενότητα είναι αφιερωμένη στα ίδια τα εκκλησιαστικά κοιμήλια και την χρήση τους και τη χρησιμότητά τους, γιατί πρέπει να θυμόμαστε ότι οι χριστιανικοί πληθυσμοί της Μικράς Ασίας ήταν στενά συνδεδεμένοι με την Εκκλησία. Έτσι λοιπόν κάθε μικρή καθημερινή λειτουργία είχε σχέση και με την Εκκλησία. Οι γάμοι, οι βαφτίσεις, οι λιτανίες, αλλά και οι εξορκισμοί ήταν μέρος της καθημερινότητας.
δεύτερη ενότητα αφορά τους παραγγελιοδότες αλλά και τους δημιουργούς, τους κατασκευαστές των εκκλησιαστικών κυμηλίων. Και αυτό το μαθαίνουμε από τις μοναδικές, απίστευτες και πάρα πολύ σημαντικές επιγραφές που υπάρχουν πάνω στα αντικείμενα. Οι περισσότερες φέρουν το όνομα του δωρητή, Χατζή Πότος ή Χατζή Αντών, μια οικογένεια, πατέρας και γιος, ή ο Μητροπολίτης Χαλδίας Σιλβέστρος, ή ακόμα ιδιώτες οι οποίοι θέλανε να δείξουν την αγάπη τους και την πίστη τους στην Εκκλησία. Η τρίτη και τελευταία ενότητα μας δείχνει αυτήν την πολύ δημιουργική και όμορφη σχέση ανάμεσα στη μεταβυζαντινή τέχνη αλλά και την δυτική και την οθωμανική. Και αυτό παρουσιάζεται σε πάρα πολλά αντικείμενα αυτής της συγκεκριμένης ενότητας, όπου ο γόνιμος διάλογος φανερώνει πραγματικά έργα τέχνης. Παράλληλα με την έκθεση υπάρχουν τρεις προβολές. Η μία είναι αφιερωμένη στο ταξίδι των κυμηλίων και των προσφύγων από τη Μικρά Ασία μέχρι το συγκεκριμένο μας χώρο, μέχρι τη Δράμα και το Σαντιβάν. Η δεύτερη προβολή φανερώνει τις κρυφές πολλές φορές επιγραφές που φέρουν τα εκκλησιαστικά κυμήλια, και η τρίτη προβολή είναι αφιερωμένη με ένα πλούσιο φωτογραφικό υλικό στα ίδια τα αντικείμενα και πώς χρησιμεύουν και παρουσιάζονται σε οικογενειακές φωτογραφίες αλλά και σε γιορτινές στιγμές. Ένα από τα πιο όμορφα αντικείμενα που παρουσιάζονται σε αυτή την έκθεση και μάλιστα δεν παρουσιάζεται στη μόνιμη συλλογή του Μουσείου Μπενάκη είναι ο εκκλησιαστικός δίσκος από την Συνόπη με την παράσταση του Ευαγγελισμού στον ομφαλό του. Περιμετρικά είναι διακοσμημένος με μπαρόκα, αν θέλετε, άνθη, ενώ φέρει και αφιερωματική επιγραφή που αναφέρεται ο ναός στον οποίο έχει προσφερθεί ο δίσκος. Είναι ένα από τα πολύ χαρακτηριστικά αντικείμενα του γόνιμου διαλόγου μεταξύ της δυτικής τέχνης και της τέχνης της Κωνσταντινούπολης. Ένα άλλο έργο της ίδιας ενότητας είναι το ραντιστήρι από μπλε γυαλί και με χρυσό δέσιμο. Το συγκεκριμένο αυτό αντικείμενο ήταν ταυτισμένο περισσότερο με την οθωμανική τέχνη. Δεν φέρει κάποια επιγραφή, ούτε θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ένα καθαρά εκκλησιαστικό αντικείμενο, γιατί το ραντιστήρι δεν είχε καμία λειτουργικότητα μέσα στην εκκλησία, μέσα στη θηλυκή λειτουργία. Ο ιερέας το χρησιμοποιούσε για να ραίνει τις Άγιες εικόνες και τους πιστούς με ροδόνερο. Το ραντιστήρι στην οθωμανική τέχνη λειτουργούσε πάλι για τον καθαρισμό αφενός των χεριών αλλά και έπειτα της ψυχής. Έτσι λοιπόν το συγκεκριμένο αντικείμενο ήταν οθωμανικό, έγινε χριστιανικό και είναι πραγματικά πολύτιμο, καθώς και αυτό το μαρτυρά το υλικό του. Το επόμενο αντικείμενο που θα ήθελα να αναφέρω είναι το ασημένιο επιγονάτιο. Το επιγονάτιο στην εκκλησιαστική λειτουργία ήταν ένα μέρος των ιερατικών ενδυμάτων του ιερέα. Ήθιστε να είναι από ύφασμα. Το συγκεκριμένο είναι από ένα φύλλο ασημιού. Και μάλιστα αυτό το καθιστά αμέσως αρκετά πολύτιμο. Βλέπουμε στο συγκεκριμένο αντικείμενο πάλι την σκηνή του Ευαγγελισμού, ενώ περιμετρικά παρουσιάζονται οι Απόστολοι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί φέρει και την επιγραφή με το όνομα του κατασκευαστή και του δωρητή, αλλά και την χρονολογία στην οποία αφιερώθηκε στο ναό. Ένα άλλο αντικείμενο το οποίο είναι εξίσου σημαντικό είναι το τάμα για την ίαση της ψυχικής ασθένειας, ο κρίκος φρενοβλαβούς. Σε αρκετές περιπτώσεις
στην Μικρά Ασία, αλλά παρατηρείται στο 18ο και 19ο αιώνα και στην Ελλάδα. Οι ψυχικές ασθένειες δεν μπορούσαν ακόμα να διαγνωστούν. Έτσι λοιπόν η οικογένεια θεωρούσε ότι ο άνθρωπός τους έχει καταληφθεί από τον δαίμονα ή από τον διάβολο. Σε αυτές τις περιπτώσεις πολύ συχνά συνόδευαν το μέλος της οικογένειας στην εκκλησία, όπου υπήρχε και το αντίστοιχο τάμα για την ίαση της ασθένειας. Και σε αυτή την έκθεση μάλιστα βλέπουμε δύο τέτοια αντικείμενα. Το ένα φέρει συρματερή διακόσμηση, ενώ το άλλο φέρει διακόσμηση με την αφιερωματική επιγραφή. Στην έκθεση παρουσιάζονται και δύο ζεύγια από στέφανα γάμου και είναι πάρα πολύ συγκινητικό, γιατί όταν γινόταν το μυστήριο του γάμου στη Μικρά Ασία, στον Πόντο, στην Ανατολική Θράκη, στην Καπαδοκία, τα ζευγάρια μετά την τέλεση του μυστηρίου προσέφεραν, αφιέρωναν τα στέφανά τους στην εκκλησία όπου έγινε το μυστήριο, όπου έγινε ο γάμος. Δεν τα έπαιρναν σπίτι τους όπως συνηθίζουμε εμείς σήμερα. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα τα ζευγάρια τα οποία δεν ήταν τόσο εύπορα ώστε να έχουν τα χρήματα να κατασκευάσουν δικά τους στέφανα γάμου, να δίνουν ένα αντίτιμο, τον οβολό τους στην εκκλησία, ώστε να μπορούν να χρησιμοποιούν τα στέφανα της εκκλησίας. Έτσι λοιπόν σε αρκετές περιπτώσεις θα δείτε επιγραφές όπου αναφέρεται το όνομα του γαμπρού και της νύφης, το ναό που αφιερώθηκαν τα στέφανα, αλλά θα μπορούσε να τα φορέσει μετά το γάμο ένα δεύτερο ζευγάρι, ένα τρίτο ζευγάρι, και έτσι τα στέφανα αυτά να αποκτήσουν τη δική τους ιστορία, τη δική τους ξεχωριστή ιστορία. Το χαρακτηριστικό με τα στέφανα γάμου είναι ότι πάντα υπάρχει η Παναγία Βρεφοκρατούσα, που ήθιστε να το φοράει η νύφη, και είτε ο Χριστός Παντοκράτορας, είτε ο Αρχάγγελος Μιχαήλ που το φοράει ο γαμπρός. Στην έκθεση αυτή επίσης παρουσιάζεται ένα εκόλπιο Παναγιάριο με ξυλόκληπτο πυρήνα. Εμείς βλέπουμε την εξωτερική του πλευρά. Η μία πλευρά φέρει την σκηνή της μεταμόρφωσης, ενώ η άλλη πλευρά φέρει έναν πολύ όμορφο νεοκλασικό βάζο, στολισμένο με τριαντάφυλλα, χαρακτηριστικό της σχέσης, της σύνδεσης της δυτικής τέχνης με την Οθωμανική, που η Οθωμανική τέχνη λάτρευε τα τριαντάφυλλα και όλα τα κόκκινα λουλούδια. Παράλληλα βλέπουμε και ένα δισκοπότηρο, χρονολογημένο στο 1780, το οποίο είναι διακοσμημένο με χερουβίμ και τριαντάφυλλα. Το ενδιαφέρον για αυτό το αντικείμενο είναι η επιγραφή που φέρει και αναφέρει το ρουφέτι των τσουκαλάδων, δηλαδή η συντεχνία των κατασκευαστών κατσαρολικών είχε την οικονομική άνεση να παραγγείλει ένα πολύτιμο αντικείμενο, ένα δισκοπότηρο από ασήμι, επίχρυσο ασήμι, και να το προσφέρει στην εκκλησία την ώρα της Θείας Λειτουργίας. Μέρος της έκθεσης αυτής είναι ένας μικρός σταυρός αγιασμού, στολισμένος με κοράλι, γυαλί, φυσικά ξύλο και ασήμι και σμάλτο. Είναι ιδιαίτερα όμορφη η διακόσμησή του, καθώς έχει πάρα πολύ όμορφα χρώματα, εκτός από τα φυσικά υλικά, τα οποία παρουσιάζονται με το σμάλτο. Το επόμενο αντικείμενο είναι ένας μικρός σταυρός ευλογίας από ξύλο, ασήμι, επίχρυσο ασήμι, κοράλι και γυαλί, χρονολογημένο στο 18ο αιώνα. Η ιδιαιτερότητα αυτού του σταυρού είναι κυρίως η διακόσμησή του, η οποία είναι από σμάλτο και φέρει πανέμορφα ζωντανά χρώματα, το οποίο το καθιστά πάρα πολύ όμορφο και ιδιαίτερο. Μοναδική θέση έχει και το κάλυμμα Ευαγγελίου από ασήμι και επίχρυσο ασήμι, το οποίο έχει ένα
αρκετά μεγάλο ενδιαφέρον, γιατί παρουσιάζονται 3 ειδών διαφορετικές επιγραφές. Από τη μία πλευρά, όπου παρουσιάζεται η σκηνή της Σταύρωσης, βλέπουμε μία σλαβωνική επιγραφή. Από την πλευρά της Ανάστασης βλέπουμε μια ελληνική επιγραφή, ενώ στο κάτω μέρος της ίδιας πλευράς βλέπουμε μια καραμαλίδικη επιγραφή, όπου αναφέρεται ο δωρητής, ο δημιουργός, αλλά και το έτος όπου δωρήθηκε στο ναό, το 1763. Είναι πάρα πολύ όμορφο αλλά και σημαντικό η έκθεση για τα κοιμήλια των προσφύγων να παρουσιάζεται σε έναν αρχικά λατρευτικό χώρο, έπειτα ένα χώρο που φιλοξένησε προσφυγικές οικογένειες μετά την καταστροφή. Μετά έγινε η έδρα μιας εφημερίδας, μιας τοπικής εφημερίδας, δραμηνής εφημερίδας, και τέλος παρουσιάζεται ως ένας υπέροχος εκθεσιακός χώρος που θα φιλοξενήσει και άλλες εκθέσεις από το Μουσείο Μπενάκη.